Καλημέρα, καλημέρα. Τι μου κάνεις, είσαι καλά, είσαι καλά, είσαι καλά. Καλά είσαι, είμαι extra super spicy, υπερβολικά πολύ excited για το συγκεκριμένο video haul. Είναι το πιο exciting video haul το οποίο έχω κάνει εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλήθεια σας το λέω. Ανυπομονώ να δείξω όλα αυτά τα οποία έχω πάρει. Λοιπόν, πρέπει να συγκεντρωθούμε και να μαζευτούμε για να σας πω αυτά που έχω να σας πω. Πήγα λοιπόν πριν κάποιες μέρες στη Βιέννη και έχω επιστρέψει από τη Βιέννη, προφανώς, για να με βλέπετε εδώ πέρα. Φυσικά και οποτεδήποτε πηγαίνω σε οποιαδήποτε χώρα του εξωτερικού, ψάχνω να δω αν υπάρχει Primark. Το Primark, για όποιον δεν ξέρει, είναι ένα φυσικό κατάστημα, δεν ξέρω αν έχει online. Φυσικά θα έχει online, αλλά δεν ξέρω αν στέλνουν στην Ελλάδα. Δεν το έχω ψάξει ποτέ. Το οποίο λοιπόν κατάστημα Primark έχει πάμφθινα πράγματα, πάμφθινα ρούχα, πάμφθινα καλλιτικά, πάμφθινα εσώρουχα, ό,τι θέλεις παιδιά, αλήθεια το λέω, πάμφθινο. Οπότε και φυσικά η Μαριάννα θα ήθελε να μπει εκεί πέρα μέσα. Είχα ξαναμπεί λοιπόν στα Primark όταν είχα πάει πριν από αρκετά χρόνια στο Βέλγιο και είχα ενθουσιαστεί. Συγκεκριμένα στο Βέλγιο όταν είχα πάει, ξέρεις, ανοίγαν οι πόρτες και μπαίνανε 200-200. Μόλις μπαίνανε πρώτα 200, σου απαγορεύαν να μπεις γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο μέσα. Έπαιρνε έτσι τα πράγματα, ό,τι προλάβεις. Δεν ξέρω γιατί υπήρξε τόσο πολύ χαμό στα Primark στις Βρυξέλλες. Αλλά στα Primark που πήγαμε τώρα, στη Βιέννη, δεν γίνονταν τέτοιος χαμός, να πω την αλήθεια μου. Πάμφθινα λοιπόν πράγματα με κάτι καλάθια τα οποία είναι τεράστια. Τα καλάθια ξεκίνησε, φαντάσου, από το πάτωμα και έφτανε μέχρι τη μέση σου κάπου εδώ πέρα και το τράβαγες. Τόσα πολλά πράγματα έπαιρνες. Και κλασικά έχουν τη λογική που έχουν τα τζάμπο. Όλα πάρα πολύ φθηνά, έτσι ώστε να αγοράσεις όλο και πιο πολλά και να κάνεις τον λογαριασμό 100 ευρώ. Ακριβώς λοιπόν επειδή είχα ξαναγοράσει το Primark, αποφάσισα να δώσω και άλλα λεφτά στα Primark γιατί τα θεωρώ πάρα πολύ καλά και ποιοτικά ρούχα. Δηλαδή, Primark είχα πάει πριν από 4 χρόνια και εδώ και 4 χρόνια τα ρούχα τα οποία αγόρασα δεν έχουν χαλάσει. Είχα πάρει και τσάντα, είχα πάρει και παπούτσια και όλα στέκονται στην εντέλεια. Έχουμε λοιπόν αυτήν εδώ πέρα την τεράστια σακουλίτσα με πράγματα, όλα πράγματα μέσα. Να σας πω επίσης ότι μέσα αυτή τη σακούλα έχω πάρει και πάρα πολλά δώρα για τους δικούς μου και αγαπημένους μου. Οπότε δεν είναι όλα πράγματα για μένα, μην με κράξετε, σας παρακαλώ. Αν δεν με ακολουθεί στο Instagram, ακολούθησέ με γιατί εδώ πέρα κάτω είναι δεξιά το όνομά μου, Mariana GRFLD, γιατί εκεί πέρα δείχνω πάρα πολλά πράγματα που πηγαίνω ταξίδι και σας δείχνω γενικώ σε πολλές μέρες από το ταξίδι το οποίο έκανα όπως έκανα και στη Βιέννη. Πάμε όμως χωρίς να μακρηγορούμε να ξεκινήσουμε με το βίντεο. Είναι τεράστια η σακούλα. Συνολικά ξόδεψα κάπου στα 80 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Και θα ξεκινήσω κατευθείαν με το πρώτο πράγμα να σας το δείξω. Πρώτο πράγμα το οποίο έχουμε είναι αυτό εδώ πέρα το φούτερ. Σε αυτή την απόχρωση την πεθαμενατζίδικη. Αυτό το κρεατή το πεθαμενατζίδικο. Το οποίο κόστιζε αρχική τιμή ήταν 12 ευρώ και επειδή είχαν εκπτώσεις κόστιζε 7 ευρώ. Νομίζω το βλέπετε, δεν σας κάνω πλάκα. Κόστιζε παιδιά 7 ευρώ. 7 ευρώ αυτό εδώ πέρα το φούτερ, το οποίο το βρίσκεις άνετα σε άλλα μαγαζιά στην Ελλάδα και 20 ευρώ, αν όχι 15, σίγουρα 20 το βρίσκεις, μη σου πω και 30. Εδώ πέρα λοιπόν γράφει Let's do this. Είναι αυτό το κρέμ, η κρέμα απόχρωση, η κρεατή απόχρωση, με συγχωρείτε. Και εγώ το πήρα σε μέγεθος extra small. Είχε πάρα πολλά μεγέθη, πάρα πολλά στυλ να διαλέξετε. Πολύ πολύ φθηνά πράγματα, το δοκιμάζω για να το δείτε. Αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι το φούτερ, ταιριάζει πολύ καλά με το χρώμα μου. Να σας πω ότι κανένα από αυτά τα ρούχα δεν τα έχω δοκιμάσει, γιατί στα δοκιμαστήρια γινόταν ένας χαμός εκεί πέρα, οπότε δεν υπήρχε περίπτωση να περιμένω για να μπω να τα δοκιμάσω. Είναι η πρώτη φορά που τα δοκιμάζω. Είναι λίγο oversized, αλλά έτσι είναι το στυλ του, γιατί αποκλείεται να μπορέσει να πάρει κάτι κάτω από extra small. Δεν γίνεται. Και εδώ πέρα λοιπόν στις άκρες στο συγκεκριμένο φούτερ έχει έτσι αυτό το ξεύτισμα, αυτά τα ξεφτίσματα τα οποία είναι all purpose εκεί πέρα. Δεν είναι δηλαδή ότι έγιναν μετά. Ωραίο φούτερ, ωραία ποιότητα. Από μέσα έχει αυτό εδώ πέρα το απαλό το πράγμα. Δεν ξέρω πώς λέγεται και τι είναι, αλλά είναι πάρα πολύ απαλό και είμαι σίγουρη ότι θα είναι και πάρα πολύ ζεστό για τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Προχωράω λοιπόν στο επόμενο, το οποίο είναι άλλο ένα φούτεράκι, το οποίο είναι λίγο πιο λεπτούλες σε σχέση με αυτό που φοράω τώρα. Είναι size extra small και βλέπετε για μια ακόμη φορά από τα 6 ευρώ κάνει 3 ευρώ. Πάλι σε εκπτώσεις έτυχα η άτιμη, οπότε δεν γινόταν παιδιά να τα πάρω. Δεν γινότανε. Είναι αυτό εδώ πέρα το καφέ, το pullover. Εδώ πέρα έχει ένα, το οποίο δεν φαίνεται στην κάμερα, γράφει Choose Kindness. Πολύ ωραίο, δηλαδή με 3 ευρώ το παίρνεις ακόμα και για πιτζαμούλα, ρε παιδιά. Αλήθεια τώρα. Με 3 ευρώ θα το παίρνεις αυτό για να το φοράς όταν πέφτεις για ύπνο και κρυώνεις. Το παίρνεις.
Πραγματικά. Και να ξέρετε, για να κάνω αυτό το συγκεκριμένο βίντεο και να έχω τόσο πολλά πράγματα να σα δείξω, έφαγα πάρα πολύ κράξιμο γιατί είχαμε πάει Βιέννη με το λεγάμενο και είχαμε πάρει μόνο μία βαλτσούλα. Την οποία βαλτσούλα φυσικά και τη φέραμε, την πήγαμε δηλαδή στη Βιέννη ψιλοάδια και φυσικά και γυρίσαμε γεμάτη με πουλόβερα εδώ πέρα από το χέρι να τρέχει, ένα παλτό από το άλλο χέρι για να μπορέσουμε να περάσουμε τον έλεγχο στο αεροδρόμιο. Να το δοκιμάσω λοιπόν και αυτό να σα το δείξω. Εδώ είναι λοιπόν το για μία ακόμη φορά oversized pullover, το οποίο είναι και crop top, δηλαδή φτάνει μέχρι εδώ πέρα. Εδώ πέρα λοιπόν, όπως σας έλεγα, γράφει Choose Kindness. Πολύ όμορφο πουλοβεράκι, πολύ άνετο. Και αυτό που σας λέω, το παίρνεις και για πιτζάμα, βρε παιδί μου. Δεν χρειάζεται να το φορέσεις και έξω, άμα δεν θέλεις και δεν είναι το στυλ σου το crop top και να δείχνεις έξω την κοιλιά σου. Εγώ όμως το βρίσκω πολύ όμορφο, ακόμα και για έξω. Και για πιτζάμα και για ό,τι θέλεις. Πήρα και κάτι εσώρουχα, αλλά δεν θα σας τα δείξω. Να σας πω μόνο ότι ήταν 5 εσώρουχα, 5 pieces, 5 κομμάτια, τα οποία κόστησαν 7 ευρώ. Αυτό θα σας πω μόνο. Μετά συνεχίζω. Πήρα αυτές εδώ πέρα τις πάρα πολύ γλυκούλικες καλτσούλες. Δηλαδή, κοίτα εδώ πόσο φάζει, πόσο fluffy καλτσούλες. Είναι πάρα πολύ άνετος, το βλέπω. Luxury socks, 2 pairs, 3,5 ευρώ. Και επίσης έχει μέσα και ενσωματωμένη καρτούλα δώρου που γράφει To From, για να μπορέσετε να τις πάρετε και να τις κάνετε δώρο σε όποιον θέλετε. Εγώ αρχικά σκεφτόμουν να την πάρω για να την κάνω δώρο σε κάποιον δικό μου τέλος πάντων, αλλά τελικά τις κράτησα για τον εαυτό μου γιατί είναι πάρα πολύ γλυκούλες, πάρα πολύ fluffy. Έχει εδώ πέρα μπροστά και το φιωγκάκι, πάρα πολύ όμορφες. Και για μόνο 3,5 ευρώ, παιδιά, συγγνώμη, αλλά ναι, από μένα είναι τεράστιο ναι. Είναι 2 ζευγάρια, ένα έτσι πιο ροζοάσπρο και ένα τελείως άσπρο, του χιονιού το άσπρο. Χαλαρά τις βλέπω να τις φοράω με μπότες, δηλαδή να φορέσω τις μπότες και από εκεί που τελειώνει η μπότα μέχρι πιο πάνω να φαίνεται η καλτσούλα για να φαίνεται τη γλυκούλα που είναι και τη φλάφη που είναι. Μ' αρέσουν πάρα πολύ, τη θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αγορά. Θα συνεχίσω στο επόμενο, το οποίο είναι ένα δώρο για την αδελφή μου, για μία από τις αδελφές μου δηλαδή, μην της το πείτε όμως. Είναι αυτό εδώ πέρα το πάρα πολύ τέλειο πουκάμισο. Είναι ένα πουκάμισο έτσι τύπου κυπαρισί βασικά χρώμα, όχι τύπου κυπαρισί, το οποίο κόστιζε 13 ευρώ, αλλά φυσικά και θα βγάλαμε την ταμπελίτσα για να μην δει πόσο τσάμπα τη βγάλαμε και φέτος τα Χριστούγεννα, πραγματικά. Είναι αυτό το πολύ luxury ύφασμα, αυτό το ύφασμα το πάρα πολύ όμορφο, μου αρέσει πολύ αυτό το ύφασμα έτσι που είναι έτσι ρηχτό. Είναι για καλό, είναι για καλό. Είναι το πουκάμισο αυτό το οποίο θα το φορέσεις με μια πάρα πολύ όμορφη παντελόνα. Αν θες να βγεις σε μια καλή, να πας σε μια καλή περίσταση, σε μια καλή επίσκεψη, ας πούμε, τέλος πάντων. Έχει και το γιακαδάκι του, έχει και τα κουμπάκια του, τα οποία είναι έτσι πράσινο. Πράσινα βασικά, και έχει και χρυσά στο πάνω μέρος του και στο μανίκι είναι χρυσά τα κουμπιά του. Έχει εδώ πέρα και δύο τσεπούλες, οι οποίες τσεπούλες είναι κλειστές γιατί τις έχουν ραμμένες. Όταν κάποιο ρούχο είναι χρησιμοποιητό και θέλουν να σου δείξουν ότι είναι χρησιμοποιητό, ράβουν τις τσεπούλες τους. Έσκασα λοιπόν, οπότε αποφάσισα να το βγάλω αυτό πέρα και να σας δείξω έτσι την φασούλα αυτή. Σκέφτομαι να το δοκιμάσω τώρα, μην το δοκιμάσω. Είμαι σίγουρη ότι η αδελφή μου θα το δει το συγκεκριμένο βίντεο έτσι από μόνο και μόνο από περιέργεια να πει πού χαλάει πάλι αυτή η κοπέλα τα λεφτά της. Και θα με δει να το δοκιμάζω, αλλά δεν πειράζει, οκ. Βλέπετε λοιπόν ότι το πουκάμισο δεν το κλείνω τώρα γιατί βαριέμαι υπερβολικά πάρα πολύ. Φτάνει αρκετά ψηλά, μπορείτε να το φορέσετε πάρα πολύ όμορφα με ένα έτσι μεγάλο χοντρό κολιέ για να κάνει έτσι μεγάλη αντίθεση. Πάρα πολύ όμορφο το φαντάζομαι. Ελπίζω πραγματικά να της αρέσει της αδελφής μου και ελπίζω πραγματικά να το φορέσει γιατί με το που το είδα λέω, όπα! Αυτό είναι για εκείνη, της το πήρα. Και για να μην αφήσω και την άλλη μου την αδελφούλα παραπονεμένη, της πήρα και αυτήν κάτι. Της πήρα όμως θεωρώ κάτι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ άνετο και πιστεύω ότι θα το χρησιμοποιήσει και θα το φορέσει 100%. Της πήρα λοιπόν ένα σετ από πιτζαμούλες, χουχουλιάρικες φλάφι πιτζαμούλες και ό,τι πρέπει για το χειμώνα. Η πιτζαμούλα είναι αυτή εδώ πέρα, είναι σε size small, δεν είχε extra small. Αν και extra small έπρεπε να τις πάρω, αλλά τις συγκεκριμένες αυτές μου άρεσαν πάρα πολύ, δεν είχε extra small. Είναι αυτός εδώ πέρα ο αρκούδος που έχει έτσι αυτό εδώ πέρα στα ματάκια του και γράφει ζζζ, πολύ γλυκούλης. Και για το παντελόνι, το από κάτω το σετάκι του είναι αυτό εδώ πέρα, που είναι έτσι τα παντουσάκια από σκυλάκι, γιατί έχουμε, μου θυμίζει πάρα πολύ το σκυλάκι που έχουμε τη Λούνα. Είναι πάρα πολύ cute, αλήθεια σας το λέω, ήθελα να την πάρω για μένα, αλλά λέω όχι, θα πάρω για εκείνη μόνο, γιατί δεν χώραγα κιόλας να πάρω και δεύτερη. Η βαλίτσα ήταν έτσι ήταν ένα πράγμα. Θα έπαιρνα όμως μια δεύτερη για μένα, η αλήθεια είναι. Επίσης είναι λίγο τύπου καμπάνα κάτω κάτω. Και άμα δεν της κάνει ιδέα, της αρέσει και μου πει, άμα μου τι μου πήρες, με πολύ συνοπτικές διαδικασίες θα την πάρω εγώ και αυτό, θα το πάρω εγώ μετά αν είναι. Bear with me γιατί έχουμε ακόμα δύο μόνο πραγματάκια. Είναι αρχικά αυτή εδώ πέρα η μπλουζίτσα κοντομάνικη, η οποία είναι για μένα, είναι στα 3 ευρώ και είναι size extra small. Τώρα βγάζω όπως βλέπετε παιδιά τα αυτοκολλητάκια που έχουν πάνω.
Είναι λοιπόν αυτή εδώ πέρα η γκρι με αυτά τα prints που έχει έτσι το γάλα πάνω, το αβουλάκι, το ντόνατ, τον καφέ, τύπου πρωινούλη. Να σας πω την αλήθεια, την πήρα όχι για να βγω έξω με αυτήν, την πήρα πιο πολύ για πιτζάμα, για πρόχειρο. Προφανέστατα, δηλαδή δεν ξέρω αν μπορείς εύκολα να βγεις έξω με αυτήν εδώ πέρα την μπλουζίτσα. Θα έβγαινε να σου πω την αλήθεια, αλλά με ένα πιο έτσι girly look, πολύ διαφορετικό look. Εδώ λοιπόν είναι η μπλουζίτσα φορεμένη, πολύ όμορφη, μου αρέσει πάρα πολύ οι λεπτομέρειες που έχουν πάνω. Είναι πολύ γλυκούλα. Και για 3 ευρώ, όπως είπα και πριν, προφανώς και δεν την έπαιρνα. Ακόμα και για πιτζαμούλα, προφανώς και την παίρνεις. Τι να λέμε, ρε παιδιά, τώρα είχε τόσο πάθηνα πράγματα αυτό το Primark και ήθελα να πάρω όλο το Primark. Αν δεν ήταν μαζί μου ο λεγάμενος και να μου λέει, όχι, μην το πάρεις αυτό, όχι, μην το πάρεις εκείνο, δεν το έχω ξαναγεί αυτό, δεν το έχω ξαναγεί εκείνο, αλήθεια σας το λέω. Θα έπαιρνα σίγουρα και δεύτερη βαλίτσα από τη Βιέννη για να την πάρω μαζί μου μέχρι την Αθήνα. Και θα προχωρήσω λοιπόν και στο τελευταίο πραγματάκι το οποίο έχουμε. Είναι αυτή εδώ πέρα η μπλούζα. Για μια ακόμη φορά είναι κοντομάνικη μπλούζα. Είναι αυτή η απόχρωση έτσι η κρέμ. Σε μέγεθος medium είναι αυτή και κόστιζε 5 ευρώ. Δεν ξέρω γιατί την πήρα σε small. Θα ήταν αν είχα πάρει σε small, να σας πω την αλήθεια. Νόμιζα ότι ήταν small μάλλον και έτσι την αγόρασα ή δεν θα είχε small μάλλον. Anyway, εντάξει, δεν είναι τόσο χάλια για medium, είναι έτσι λίγο πιο φαρδίου τύπου, φαρδί, είναι πιο φαρδί, πιο φαρδιά, βασικά η μπλούζα, αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα, είναι λίγο see-through, δηλαδή βλέπετε λίγο το σουτιέν μου. Το ύφασμα και η πλέξη της βλέπετε ότι είναι κάπως έτσι, είναι λίγο stretchy, αλλά δεν έχω κανένα παράπονο για 5 ευρώ, τι να λέμε τώρα. Επίσης βλέπετε εδώ πέρα στο μανκάκι, έκανε αυτά εδώ πέρα τα πάρα πολύ γλυκούλικα γυρισματάκια, τα ruffles, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Τι εδώ λοιπόν είναι ολόκληρη μπλούζα. Τη βρίσκω αρκετά ωραία, να σου πω την αλήθεια. Τη φαντάζομαι πάρα πολύ χαλαρά για Χριστούγεννα πάντα με ένα κόκκινο κραγιόν. Κατακόκκινο όμως κραγιόν, καρακόκκινο κραγιόν βασικά. Και από πάνω να έχεις βάλει μια έτσι ρηχτή κόκκινη ζακέτα και πάνω από τη ρηχτή κόκκινη ζακέτα φαντάζομαι ένα γκρι παλτό να κάνεις έτσι τύπου layering. Και γκρι παντελόνι ή αλλιώς μαύρο παλτό και μαύρο παντελόνι. Το φαντάζομαι πάρα πολύ χαλαρά. Επίσης φαντάζομαι και να φορώ και περλίτσες με αυτό εδώ πέρα. Πάρα πολύ όμορφο. Αυτές ήταν λοιπόν, παιδιά, και όλες οι αγορές μου από το Primark. Την αλήθεια μου και το κρίμα μου θα το πω. Αν είχα περισσότερο χώρο στις βαλίτσες και στα πράγματα που πήραμε, θα είχα πάρει πολύ πιο πολλά πράγματα. Θα είχα πάρει και ορισμένα καλλιτικά για να δοκιμάσω και να σας τα δείξω έτσι εδώ πέρα on camera, να κάνουμε ένα βίντεο τύπου δοκιμάζω καλλιτικά από τα Primark. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία, αλλά πραγματικά, παιδιά, δεν είχα χώρο ούτε για ένα βρακί επιπλέον που λέει ο λόγος. Αυτό το πράγμα. Και εντάξει, αλήθεια είναι ότι δεν τα χρειάζομαι κιόλας. Νομίζω αυτά που πήρα ήταν τόσο όσο ό,τι πρέπει και πήρα και τα δώρα μου για τα Χριστούγεννα για τους δικούς μου. Οπότε είμαι εντάξει. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μέχρι την επόμενη φορά να κάνετε το που σας αρέσει εσένα και μόνο εσένα. Και θα τα πούμε πολύ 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 σύντομα. Φιλάκια!